Παιδιά, σήμερα το AI μου έφτιαξε γήπεδο για τη ΜΙΑΧ και όπως βλέπετε θα δείτε και κάτι καινούριο, μια έκπληξη θα σας δείξω. Δεν σας λέω τι είναι, πρέπει να το βρείτε μόνοι σας και λοιπόν, στο τέλος θα είναι αυτό. Και τώρα μας έφερε δύο επιλογές για το γήπεδο. Και λοιπόν, η πρώτη επιλογή είναι αυτή εδώ. Εγώ είπα football stadium και μου βάλε για rugby, επειδή είναι αμερικάνικη εφαρμογή. Να δείτε, αυτό εδώ το είπα, πολύ ωραίο. Και η δεύτερη φωτογραφία μισό να σας τη δείξω. Μισό, να βάλω αυτό. Έτοιμη και η δεύτερη, να σας το δείξω από μέσα. Πολύ ωραίο, και τώρα σας δείξω και τις δύο. Μισό να τη βάλω και τις δυο μαζί. Έλα. Μισό λίγο, παιδιά. Μισό, γιατί έγινε βλακεία. Δείτε και τα δύο. Καλά, μπορεί να είναι διαφορετικό. Εδώ δηλαδή να μου το έχει κλειστό και εδώ ανοιχτό. Και λοιπόν, παιδιά, ήρθε η ώρα να σας δείξει την έκπληξη. Ελπίζω να σας αρέσει. Λοιπόν, και καταρχάς, πριν το δείξω, όσοι είστε της Πεύκης, όσοι είστε από Πεύκης, θα σας αρέσει. Όσοι δεν είστε, δεν νομίζω ότι θα σας αρέσει. Και λοιπόν, παιδιά, έβαλα κερκίδες στο γήπεδο. Έβαλα στο AI να μου φτιάξει κερκίδες εδώ απέναντι και μου το έκανε τέλειο. Καλά, δεν του είπα να μου βάλει το σήμα γιατί δεν μου το βάζε με τίποτα, δεν το είχε βρει καν. Έγραφε εδώ μόνο ΑΟ Πεύκης και εδώ ένα σήμα που δεν υπάρχει. Δικό του σήμα δηλαδή. Αλλά εγώ θα το προτείνω να είναι πιο ωραίο έτσι. Λοιπόν, παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο. Άμα σας άρεσε, like, subscribe και πάμε να φτάσουμε 100 εγγραφές.